Σήμερα θα σου αποκαλύψω κάτι πολύ σημαντικό. Η Google καλύπτει πάνω από το 90% των αναζητήσεων παγκοσμίως. Εάν η επιχείρησή σου λοιπόν δεν εμφανίζεται εκεί σωστά, χάνεις πελάτες πριν καν σε γνωρίσουν. Δεν αρκεί να υπάρχει στο Google, χρειάζεται σωστό προφίλ, σωστή κατηγορία, ενημερωμένα στοιχεία. Ο πελάτης αποφασίζει συχνά μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα εάν θα σε εμπιστευτεί με βάση αυτό που βλέπει. Στην Growth Pilots ξεκινάμε πολλές συνεργασίες ακριβώς από εκεί, από τη βασική ψηφιακή βιτρίνα. Εσύ πότε έλεγξες τελευταία φορά πώς εμφανίζεται η επιχείρησή σου στην αναζήτηση Google? Θέλεις να δούμε μαζί πώς βλέπει σήμερα ένας πιθανός πελάτης στην εταιρεία σου? Είμαι ο Βασίλης Αριανίδης, ο ψηφιακός σας γιατρός. Αναλύω τα προβλήματα του μάρκετινγκ, της ψηφιακής παρουσίας και της τεχνητής νοημοσύνης και προτείνω τη σωστή συνταγή. Αν έχεις κάποιο πρόβλημα ή θέλεις να μάθεις κάτι, στείλε μου μήνυμα στο Messenger.